κάτω! Όλοι κάτω! Τι κάνατε, κύριε? Μα εσύ δεν είπες όλοι κάτω? Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσοι φοράνε κουκούλες. Εσύ γιατί και στους καθηγητές πάω, ρε. Φοράω κουκούλα. Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, αλλά όχι κουκούλες ζακέτας και όσοι φοράνε καλσόν. Εσείς τώρα γιατί σηκωθήκατε πάνω? Αφού φοράω καλσόν. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από τους κλέφτες. Ρε παιδιά, ελάτε να οργανωθούμε να κάνουμε μια ληστεία της προκοπής. Το νέο free to go όταν λέει Όλοι. εννοεί όλοι. Γιατί τώρα σου δίνει δωρεάν χρόνο ομιλίας προς όλα τα δίκτυα. 200 λεπτά δώρο και προς Win και Vodafone και Κοσμοθέ μόνο με 20 ευρώ. Και τα 20 ευρώ μένουν στην κάρτα. Ήρθε το νέο free to go.